Γεια παιδιά, σήμερα εδώ είμαστε με Shopping και σήμερα παίξουμε Stumbling Guys με ποιον? Με τον Σάβα Κοσκερίδη, τον καλύτερο κολλητό του Ορέστη. Όχι ο καλύτερος, αλλά οκ. Πατάμε έναρξη. Ναι, πάτε έναρξη. Πάμε. Πρέπει να είσαι κοντά, είπαμε, στο ηχείο. Εντάξει, παιδιά, να ξέρετε, ο Ορέστης είναι τόσο τυχερός που έτυχε από Stumble Box skin με 0,17 πιθανότητες και εγώ από σπίτι έτυχα το Ruby Cubid, αυτό το κόκκινο με τα φτερά που μοιάζει σαν το Διόνυσο. Οκ, πάμε. Για τώρα δεν θα μιλάει ο φίλος μου γιατί πρέπει να είναι κοντά στο ηχείο. Ναι, και να συγκεντρωθούμε στο game για να πάρουμε κορώνα στο τελικό. Δεν θα πάρουμε, παιδιά. Θα προσπαθήσουμε όμως. Αλλά να ξέρετε, αν κλείσει κατά λάθος το βίντεο σημαίνει πως δεν έχω αρκετό χώρο, γι' αυτό μην με κράξετε. Sorry. Αν γίνει αυτό, sorry full. Η χειρότερη πίστα για μένα, ρε φίλε. Είμαι χάλια στο Stumbling Guys, εντάξει. Εγώ δεν είμαι χάλια. Ριπ. Έλα ρε. Είμαι χάλια. Έφτασα ήδη στο τραμπολίνο. Εγώ δεν είμαι στο τραμπολίνο. Τώρα αν πείτε, αχ, βαριόμαστε, σε βλέπουμε να χάνεις, Ορέστη, δεν φταίω. Να αυτός. Τον είδατε? Είναι αυτός ο κόκκινο. Όχι, δεν είναι ο σκέλετος, παιδιά. Παιδιά, εγώ είμαι ο Ruby Cubid. Είμαι πάρα πολύ καλός παίκτης. Να ξέρετε. Και είναι bronze. Ο αδερφός μου να ξέρετε. Πώς πέθανα? Να ξέρετε, ο αδερφός μου είναι gold, αλλά είμαι καλύτερος από αυτόν. Οκ. Πρέπει να είσαι κοντά, δεν είπαμε? Θα μου λες όταν να μιλήσει. Α, μετά το παιχνίδι θα μιλήσεις εσύ. Ξέρεις. Αν κερδίσεις εσύ τι κάνουμε? Αν κερδίσω. Αν κερδίσεις. Δεν ξέρω, μπορεί και να κερδίσω. Είμαι πάρα πολύ καλός παίκτης. Μπρο, και εγώ δεν θα φαίνομαι όμως. Μετά. Άρα θα σε βλέπουμε από το τέτοιο. Λίγο. Ναι. Οκ. Μπρο, πραγματικά αυτά εδώ πέρα. Αυτές οι μπάλες είναι. Τι λες, ρε φίλε? Wow. Εγώ είμαι σε αυτό το σημείο με τα λέιζερ. Πέθανα. Παιδιά, να ξέρετε, εγώ είμαι πάρα πολύ καλύτερος παίκτης από τον Ορέστη. Το ξέρω, δεν παίζω σχεδόν καθόλου. Δεν παίζει σχεδόν Δεν έχω κάνει ποτέ βίντεο στα Stumbling Guys σε αυτό το κανάλι. Αλλά να ξέρετε, ούτε στο παλιό. Στο Blox Fruits είναι πρωταθλητής. Παιδιά, πρέπει να τον δείτε. Σου είπα δίπλα στην κάμερα. Δεν ακούει. Πρέπει να δείτε πώς παίζει ο Ορέστης Stumble Blox Fruits. Fruits. Ναι, δεν τα κατάφερα. Παιδιά, συγγνώμη για αυτό εδώ το πράγμα, αλλά Δεν τα καταφέραμε. Κολούσε πάρα πολύ. Συγγνώμη. Αυτή η πίστα ούτε άλλως δεν ξέρω να παίζω αυτή η πίστα. Να μην μας πείτε όμως losers, εντάξει. Μπρο, μη μας πείτε, εντάξει. Τα σχόλια, αν φτάσετε μέχρι αυτό το σημείο, πείτε μας losers στα σχόλια. Αλλά δεν είμαστε κανονικά, για πλάκα το είπα να το πείτε. Ναι. Πείτε το όμως, αν έχετε φτάσει μέχρι αυτό το σημείο. Παιδιά, όποιος πει loser σε εμάς θα τον βγάλουμε από το βίντεο. Μπορούμε να το κάνουμε. Δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε, παιδιά, μην τον ακούτε, δεν είναι live. Ούτε στο live μπορούμε. Στο live μπορούμε να το κάνουμε. Ναι, δεν μπορούμε. Μην τον ακούτε, παιδιά. Ίσα μετά να κάνουμε ένα live. Παιδιά, αν θέλετε μια μέρα να έρθω κάντε ξανά, like και subscribe να κάνουμε live. Αν φτάσουμε τα 10 subscribes, θα έρθω στο σπίτι του Ορέστη για μια μέρα και θα βγάζουμε βίντεο. Και φροντίστε να τα δείτε όλα. Friend, πρέπει να σου στείλω. Οκ, παιδιά, αρχίζουμε άλλο ένα γύρο τώρα. Πάτα play. Πάμε. Play. Α, παιδιά, εντωμεταξύ μια μέρα μπορεί να βγάλουμε και ένα βίντεο που να παίζουμε One Piece σε PlayStation. Ναι, μπορούμε όντως. Αλλά θα έχουμε το demo, θα το δοκιμάσουμε. Ή αλλιώς θα ξανακατεβάσουμε το Naruto και να μπορέσουμε να παίξουμε εγώ εναντίον του Ορέστη σε live. Οκ. Τώρα θα συγκεντρωθούμε. Μπρο, μόνο οι χειρότερες μου πίστες που δείξω να παίρνω. Δηλαδή δείτε πόσο άχρηστος είμαι σε αυτή την πίστα. Πέθανα ακόμα, δεν μπήκα. Παιδιά, εγώ είμαι πρωταθλητής σε αυτή την πίστα. Δεν είναι. Έχω τον κεραυνό. Μπράβο σου, εγώ έχω την καρδιά. Και εγώ έχω την καρδιά. Εμένα με βλέπουν στην κάμερα. Ναι, αυτός είναι ο άγγελος. Αυτός ο κόκκινος άγγελος. Εγώ είμαι παιδιά. Δεν το πιστεύω. Παιδιά, αυτό το σημείο είναι πάρα πολύ σπαστικό όταν κολλάει. Όταν δεν κολλάει όμως είμαι πρωταθλητής. Εντάξει, ναι. Όντως, ναι. Ναι, σίγουρα. Ναι, είναι όντως πρωταθλητής, όντως.
Παιδιά, να ξέρετε, το Lost Temple είναι από τις καλύτερες μου πίστες. Σου είπα θα μιλάς. Στο Lost Temple έχω πάρει τις 15 κορώνες. Παιδιά, δεν. Sorry για αυτό που βλέπετε που δεν μπορώ να ανέβω ούτε εδώ πάνω. Δεν θα προλάβω. Χάνουμε, έλα. Χάσαμε, παιδιά, δεν. Ναι. Λοιπόν, παιδιά, θέλετε να δείτε τώρα εμένα και τον Ορέστη να παίζουμε εναντίον σε custom game? Θέλετε? Αν έχουμε σε αυτό το βίντεο πάνω από 1000 προβολές, θα το κάνουμε εναντίον. Πάνω από 1000 προβολές και 30.000 like και θα το κάνουμε, παιδιά. Πολλά είναι τα 30.000. Μπα, δεν είναι. Ας τους βάλουμε 200 like για πρώτη. 200 like, ναι, ok, 200 like. Και 20 subscribes. Εντάξει. Ωραία, παιδιά, τώρα τώρα άκουμε, θα κάνουμε να παίξουμε rank. Να παίξουμε rank. Εντάξει. Παιδιά, τώρα θα αλλάζουμε πίστες, θα παίξουμε rank. Κάνε και τα δικά σου quest εδώ πέρα, Ορέστη. Thanks. Δεν θέλω να τα κάνω. Γιατί? Έλα πάμε. Περίμενε τώρα πως θα πούμε rank μαζί. Ναι. Ορίστε. Thank you. Είμαστε rank. Τώρα, παιδιά, θα παίξουμε rank. Να σας πω, παιδιά, μια μέρα μπορεί να είναι εδώ και ο αδερφός μου. Είναι πάρα πολύ καλό στο rank, παρόλο που είναι όλοι μαζί. 6 ετών. Μπορεί να παίξει πάρα πολύ καλά και είναι ήδη gold και κοντεύει platinum. Το gold δεν είναι κάτι καλό, παιδιά. Μην είναι το gold. Δεν είναι και τόσο καλό. Αυτός πως το έχει κάψει το Stumble Guys. Εγώ δεν το καίω. Με έχετε δει ποτέ να παίζω το κανάλι Stumble Guys, γράψα σχόλια. Stumble Guys. Δεν θυμάμαι ποτέ σε αυτό το κανάλι να έχω παίξει Stumble Guys. Τον ακούσατε. Ναι, θα παίξουμε και Brawl Stars μια άλλη φορά. Σήμερα. Μπορεί και σήμερα. Παραλίγο να πέσω. Αυτός ο άγγελος ο κόκκινος είναι αυτός. Πού πας? Εδώ είμαι. Παιδιά, να ξέρετε, κοιτάξτε. Σε αυτή την πίστα είμαι καλός, εντάξει. Παιδιά, κοιτάξτε εδώ τώρα κόλπο που θα κάνω. Δεν το πιστεύω. Πώς το κατάφερα? Παιδιά. Έπεσα. Τραμπολινάκης. Έπεσα. Παιδιά, ώρες έπεσε. Τώρα πρέπει να Το βλέπουμε. η κάμερα να είναι σε μένα. Μέχρι να πεθάνει. Αυτός είναι. Δεν θα πεθάνω. Κάνε like, σε λένε. Το ξέρω. Κάντε like, παιδιά. Κάντε like. Το λέει και ο ίδιος. Κάντε like. Το λέει το όνομά μου, παιδιά. Κάνε like. Κάνε Τώρα. like. Πήγα να το πω και κάντε subscribe, αλλά αφήστε το τώρα αυτό. Αλλά Διαφήμιση. Sorry, παιδιά, είχε κλείσει γιατί είχαμε διαφήμιση. Δεν έπρεπε να... Κι εγώ μπήκα. Παιδιά, να ξέρετε, κολλάει πάρα πολύ. Νομίζω είναι ένα καλό σημείο να το κλείσουμε. Είναι ένα καλό σημείο να κλείσουμε το βίντεο για σήμερα. Και παιδιά, κλείνει αυτό το βίντεο. Κάντε like και subscribe. Και τα λέμε στο επόμενο. Γεια.